Καλησπέρα. Λοιπόν, απροειδοποίητα, αλλά βγήκα live. Είχαμε μια συζήτηση με την Έμα. Έμα, πες σε όλους καλησπέρα, να σε ακούνε και σένα. Καλησπέρα σε όλους, πολλά φιλάκια. Λοιπόν, είχαμε μια συζήτηση με την Έμα για τα καινούρια κορίτσια που είναι στο χώρο μας, που δεν είναι χρόνια στο επάγγελμα, ότι δεν γνωρίζουν τα υλικά όπως τα υλικά, εδώ, foil. Foil matte, foil γλιαλιστερά, foil holographic. Δεν τα γνωρίζουν καθόλου και δεν ξέρουν τι να τα κάνουν και τι υλικά είναι αυτά. Λοιπόν, εγώ επειδή θέλω να μοιραστώ λίγο τις γνώσεις και επειδή όντως, γιατί τα κορίτσια δεν γνωρίζουν, δεν τα έχουν όπως τα έχουμε εμείς με τα σχέδια, γιατί πριν από 5 χρόνια ακόμη ζωγραφίζαμε στο καθέναν και τώρα πια δεν ζωγραφίζουμε, κολλάμε. Είναι όμως μία επίστρωση αυτή και είναι βάση, θα αποτελέσει για το σχέδιο, για να κολλήσεις κάτι. Ένα foil είναι πάρα πολύ ωραίο. Επίσης ζωγραφική, ας πούμε, το γυαλιστερό το foil για να κάνεις περίγραμμα σε ένα λουλουδάκι τώρα, έτσι, σε ένα φιλαράκι, φθινοπορεινό. Είναι φανταστικό. Οπότε θέλω να σας δείξω γρήγορα σχέδια με τα οποία θα κάνουμε γρήγορα σχεδιάκια στα νύχια. Νομίζω θα αποφεληθείτε, θα δείτε μερικά από μένα, θα τα δούμε μαζί και θα μπορέσουμε να τα δουλέψουμε. Κάποιες που τα έχουν στα ντουλαπάκια τους. Ναι, κάποιοι τα έχουν στους ντουλάπες τελείως, δεν τα δουλεύουν ποτέ. Γιατί μας ήρθε το κορίτσι, μας είπε ότι χρόνια τα έχει στη ντουλάπα της, δεν ξέρει τι να τα κάνει. Είναι από τις παλιές. Οι καινούριες κοπέλες όμως δεν ξέρουν καν τι να τα κάνουν. Δηλαδή τα βλέπουν και λέει τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, πάμε να δούμε. Λοιπόν, να γυρίσω την κάμερα και να δούμε τι είναι τα foil. Γεια σας κορίτσια, γεια σας. Και πάμε. Λοιπόν, εγώ και πάμε, θέλω όμως τα τυψάκια. Οποιαδήποτε, και εκείνο δώσ' μου. Ωραία. Πάω στο tip. Όχι, δεν θέλω αυτό το τύπο. Θέλω το κανονικό κλασικό, γιατί αυτό είναι διάφανο και εγώ θα φτιάξω βάση. Λοιπόν, υπάρχουν foil τα οποία είναι matte. Matte foil, τα οποία δεν γυαλίζουν. Αυτά εδώ, με αυτά θα κάνω το πρώτο σχεδιάκι. Σε ευχαριστώ, Έμα. Που είναι πάρα πολύ γρήγορο στην εκτέλεσή του. Θα κάνω λίγο μεγαλύτερο εδώ, να βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, για εκτέλεση θα χρειαστώ οποιοδήποτε σκούρο χρωματάκι. Γιατί εγώ θέλω να βάλω αυτό εδώ το foil, το matte, και πάμε να το τοποθετήσουμε. Θα κάνω λοξό σχέδιο, δηλαδή εσείς να φανταστείτε ότι τα υπόλοιπα νύχια, ας πούμε, μπορείτε να τα κάνετε όλα με αυτό το super wow χρωματάκι Μετρόπολης. Και 1-2 να τα αφήσετε για το σχέδιο. Ναι, γιατί συνήθως καμιά φορά βλέπουν όλα μας τα νύχια που φτιάχνουμε με σχέδιο και λέει δεν τα θέλει η πελάτησα έτσι. Ναι, οπότε θέλει κάτι, ας το συμπληρώσουμε κάτι, αλλά να το δουλέψουμε το σχέδιο, τα υλικά αυτά. Λοιπόν, πολυμερίζω για 30 δευτερόλεπτα και κοιτάξτε τώρα. Για αυτά τα σχέδια, για matte foil, θέλουμε το slider top gel, αυτό εδώ, για να μπορέσουμε πάνω να τοποθετήσουμε, να κολλήσουμε το top, αλλά μετά στη συνέχεια να του κάνουμε σαν τρυπούλες. Γιατί το matte βγαίνει σε κρακιλέ εφέ, είναι φανταστικό σε κρακιλέ εφέ. Μπορείτε βέβαια και με τύπομα, ολοκληρωμένο τύπομα να το κάνετε, αλλά σε κρακιλέ φαίνεται φανταστικό. Εγώ το κάθε foil που παίρνω, επειδή είναι 1,5 μέτρο, 1,5 μέτρο με 3 ευρώ κορίτσια, βγαίνει έτσι το 1,5 μέτρο. Ξετυλίγεις ολόκληρη την ταινία, ναι. Εγώ λοιπόν εδώ στο ενδιάμεσο το κόβω με το μαχαιράκι για να έχω έτοιμα φύλλα να δουλέψω στην πελάτησα, για να μου είναι πιο χρήσιμο. Οπότε life hack, κρατήστε το. Έτσι όπως και για matte foil, έτσι και για γυαλιστερά foil. Λοιπόν,
Εκεί που θα κάνω το σχέδιο, εκεί που θα βάλω το foil αυτό, θα πάρω το slider top και θα το περάσω μόνο στο χρωματάκι. Εδώ. Λεπτή στροσούλα. Μπορείτε και όλας να το βάλετε και με πινελάκι ξεχωριστό, αν δεν θέλετε να δώσετε παραπάνω όγκο. Το πολυμερίζετε 30 δευτερόλεπτα. Δηλαδή δεν θέλει πολύ για αυτήν εδώ την εφαρμογή, τη συγκεκριμένη. Το matte foil το χτυπάμε, το βάζουμε, το τοποθετούμε στον νύχι από την matte πλευρά του. Από αυτή που γυαλίζει πρέπει να είναι επάνω. Εσείς να το κρατάτε από αυτή που γυαλίζει και από την κάτω να τυπώνετε. Για πάμε τώρα 30 δεύτερα και θα χρησιμοποιήσουμε μετά οποιοδήποτε σάρμικο αυτοκόλλητο που θα μπορέσουμε από πάνω να το κλειδώσουμε έτσι, να του δώσουμε παραπάνω μορφιά. Κοιτάξτε εδώ. Τυπώνω. Κρατάω, βγάζω. Κρατάω, βγάζω. Κρατάω, βγάζω. Παίρνω με το δαχτυλάκι μου τώρα και σπάω το foil. Γλιστρά γιατί έχει το slider top. Το slider top, ναι. Αν δεν είχα εγώ το slider top, δεν θα μπορούσα να κάνω αυτά τα σπασιματάκια εδώ. Δεν θα γινότανε. Τώρα έχω όμως δυνατότητα να το κάνω. Όσο θέλετε λιγάκι να το σπάσετε, το σπάτε λιγάκι. Θέλετε πιο πολύ να το σπάσετε, σπάτε πιο πολύ. Μετακινείτε όπου θέλετε τα κομματάκια. Εδώ. Κοιτάξτε τι ωραίο που βγήκε. Τώρα, πάνω σε αυτό το foil είναι πάρα πολύ ωραίο να κάνετε και gradient, ombre. Και με το ίδιο χρωματάκι ακόμη μπορείτε να το κάνετε. Είναι φανταστικό. Μπορούν όμως να το αφήσουν και έτσι. Ναι, και έτσι μπορείτε να το αφήσετε. Εγώ όμως θα δείξω κάτι. Τι θέλω εγώ όμως, χρωματάκι μπλε έντονο. Το blue curacao. Αυτό εδώ. Έτσι το 53 το λίγο πιο έντονο το μπλε. Από κάτω περνάω έτσι λοξά το χρωματάκι, εφόσον είναι λοξά, και από πάνω παίρνω το πινελάκι το ombre, το πινελάκι νούμερο 4 ombre, και πάω και τραβάω σιγά σιγά έτσι όπως είναι, τραβάω για να σβήσει. Κοιτάξτε τι ωραίο που έσβησε. Τέλειο. Πολυμερίζω. Και αυτό γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή δεν θέλει τίποτα. Δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Και θέλω μορομάντιλα επίσης. Μορομάντιλα. Γιατί το πινελάκι θα το σκουπίσω στο μορομάντιλο. Ευχαριστώ, Έμα. Αν γεμίσει με χρώμα, μετά θα το ξεπλύνω. Λοιπόν, πάνω τώρα, για να τοποθετήσω οποιοδήποτε αυτοκόλλητο που θέλω εγώ αυτοκόλλητο, λίγο να ομορφύνω, θα χρησιμοποιήσω το Tackless. Tackless είναι ένα top χωρίς κολλώδι για τοποθέτηση γενικά αυτοκόλλητα τέτοια σάρμικων που έχουν δικιά τους κολλώδι επιφάνεια. Πάω να το κλείσω όμως όλο, για να μην έχω μετά σκαμπονεβάσματα, γιατί έτσι κι αλλιώς έχω ήδη τοποθετήσει στο μισό εδώ το χρώμα. Θέλω να το κάνω ενιαίο. Εδώ και πολυμερίζω 30 δεύτερα. Λοιπόν. Και πάμε να δούμε τώρα τα καινούρια σάρμικο. Ποια σάρμικον δεν έχω ανοίξει. Μπλαχ, optimism. Πάρα πολύ ωραία. Optimism. Λοιπόν, αυτά εδώ τα σάρμικον είναι τα τελευταία. Πού θα έρθουν, κορίτσια? Τα έχω παραλάβει σαν τέστερ, όμως έρχονται, είναι στο δρόμο και θα τα έχουμε σε λίγο. Ναι, coming soon. Αυτά εδώ. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε εκεί, ας πούμε, μια γραμμούλα και τίποτα από λεξούλες. Να το κάνουμε λίγο πιο σύγχρονο, ας το πούμε έτσι.
Οπότε, αυτό το Σάρμικον είναι 240. Το καινούριο Σάρμικον που θα έρθει. Έλα. Yes. Που δεν θέλει να βγει. Το ωραίο είναι ότι μπορείτε να δείτε ποια γραμμούλα θέλετε. Εντάξει, εδώ άσπρο. Ταιριάζει πάρα πολύ το άσπρο. Λοιπόν. Είναι σε διάφανη ζελατίνα και μας βοηθάει με αυτό το τρόπο να... Δεν είναι το δικό μου το ναι. Δεν είναι δικό μου το τσιπιδάκι αυτό και... Εγώ με το παλιό μου, με το βρώμικο. Και πάμε... All you need is love. Έτσι. Ναι, τι να χρειαζόμαστε. Μόνο αγάπη. Και πάνω αφήσαμε ένα μέρος να βάλουμε και τίποτα σε αυτό, ωραία. Στρογγυλούτσικο, μικρό. Να το βάλουμε και αυτό. Γρήγορο, εύκολο και εντυπωσιακό. Κοιτάξτε. Τιπ. Κολλήσαμε. Και τώρα κλείστε με όποιο top θέλετε. Τα αυτοκόλλητα. Κρατούσα το καπάκι στα δόντια μου. Λοιπόν, στο σώμα μου. Τα αυτοκόλλητα κάποτε ήταν αρκετά ανάγλυφα, οπότε τα κλείναμε με 2 φορές top. Η συμβουλή μου. Εάν η πελάτησά σας ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ νοικοκυρά, τρίβει, κάνει ράνι, χτυπάει τα νυχάκια της μπροστά όλη την ώρα, ανοίγουν, παθαίνουν ζημιές, κλείστε με 2 φορές top. Δηλαδή βάλτε πρώτη φορά, ας πούμε, είτε 2 φορές με τάκλες top, είτε μπορείτε να κλειδώσετε με slider top και ultra shine, με κάποιο matte top. Μπορείτε να κλειδώσετε με τάκλες και matte top μετά, αλλά το τάκλες το πολυμερίζετε πολύ λίγο, 15 δευτερόλεπτα. Δηλαδή, κάντε 2 φορές κλείσιμο στο αυτοκόλλητο, ώστε να είστε σίγουροι ότι δεν θα ανοίξει. Έτσι και αλλιώς όμως, εγώ τώρα γνωρίζω ότι, ας πούμε, εντάξει, το τυψάκι δεν θα πάει πουθενά και εγώ στον εαυτό μου που προσέχω τα νύχια μου, τα κλείνω 1 φορά μόνο, με ένα τοπάκι. Τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Μπορούμε να βάλουμε και ματ και γυαλιστερό. Θα βάλω εδώ γυαλιστερό, μετά θα σας το δείξω και σε υφή ματ πώς βγαίνει. Οπότε παίρνω το Ultra Shine, είναι το οποίο έχει πάρα πολύ γυαλάδα, δεν κάνει μόνο για απλό ημιμόνιμο, εκεί που έχουμε βάση χρώμα top, για όλες τις υπόλοιπες εφαρμογές, κλασικά συστήματα και ενισχυμένα ημιμόνιμα κάνει. Οπότε το κλειδώνω 1 φορά και βάλουμε να πολυμερίσουμε. Top πολυμερίζεται από 2 λεπτά. Όσο πιο πολύ πολυμερίζετε το top, τόσο καλύτερα. Εάν έχετε δυνατότητα να αφήσετε την πελάτηση και να πολυμεριστεί το τοπάκι και 3 και 5 λεπτά, αφήστε να πολυμεριστεί. Κακό σίγουρα δεν θα πάθει, καλό θα έχει. Θα έχει πολυμεριστεί το top και θα έχει πάρα πολύ καλή γυαλάδα είτε ματ αποτέλεσμα για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα. Εννοείται για τα τυψάκια δεν θα το αφήσουμε να πολυμεριστεί όλο αυτό το χρόνο. Στα τυψάκια εδώ 1 λεπτό και πολύ μας είναι. Λοιπόν, να δούμε αυτό το σχέδιο, περίπου το ίδιο σχέδιο και σε ματ αποτέλεσμα. Για να δούμε. Αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Και σε ματ είναι με αυτό το foil και μαύρο φόντο από κάτω. Είναι πάρα πολύ ωραίο και σε 2 εκδοχές. Και στο γυαλιστερό και στο ματ. Τέλεια. Συμφωνείτε? Μιλήστε. Γιατί εμένα μου αρέσουν. Θέλω όμως να μου πείτε και εσείς αν σας αρέσουν τα σχεδιάκια αυτά. Λοιπόν, αυτό είναι το ματ. Είναι μία από τις εκδοχές πώς μπορείτε να κάνετε σχέδια με mat top. Για πάμε λίγο στο γυαλιστερό.
Για αριστερά υπάρχουν διαφορετικά τα σχέδια. Μπορείτε να κάνετε τοποθέτηση σε όλο τον νύχι. Μπορείτε για αριστερό να το κάνετε σε σχέδιο, σε κάποιο σχεδιάκι. Και μπορείτε να κάνετε τοποθέτηση σε σχέδιο, περίγραμμα σχεδίου. Λοιπόν, να σας δείξω ένα απλό με holographic foil. Για να δούμε τι έχουμε από holographic. Τα ολογραφικά είναι πάρα πολύ ωραία και για τις γιορτές, κορίτσι. Για τις γιορτές είναι άπεχτα. Λοιπόν, να δω κάποιο με σχήμα. Για να δω, και αυτό είναι ωραίο. Ασημή να πάρω. Ασημή. Να δούμε ασημή. Να κάνουμε σε μαύρο φόντο. Γιατί το ασημή παίζει πάρα πολύ ωραία σε μαύρο. Οπότε το νούμερο 30, Black Gloss. Όπως με το αραμπέσκα. Αραμπέσκα. Να κάνουμε με αραμπέσκα. Για βρες μου το αραμπέσκα. Είναι φανταστικό, Νατ. Όλο. Ναι. Καλύτερα με το αραμπέσκα, είναι πιο ωραίο. Το αγαπημένο μου. Πάρα πολύ ωραίο το foil αραμπέσκα, τώρα θα σας το δείξω. 30, το μαύρο. Και εδώ το foil αραμπέσκα, ναι, σωστά λες. Είναι φανταστικό foil. Λοιπόν, με αυτό θα κάνουμε από τη μία πλευρά. Κοιτάξτε να δείτε, το μαύρο έτσι και αλλιώς θα τυπωθεί πάνω του το foil. Απλά. Για να κρατήσει καλύτερα το foil θα χρησιμοποιήσετε πάλι το slider top gel. Όμως, τώρα σε αυτή την τοποθέτηση, για να μην σας γλιστράει πέρα δόθε, για να μην πηγαίνει από εδώ από εκεί, το slider top gel θα το βάλουμε και θα το πολυμερίσουμε 1 λεπτό. 1. Γιατί? Για να μην γλιστράει. Λοιπόν, από ποια πλευρά εγώ θέλω να τοποθετήσω το σχέδιό μου? Από εδώ. Από εδώ έτσι και θα βάλω το slider top. Δεν το χρειάζομαι σε όλη την επιφάνεια. Και όλα να βγάλουμε και το υλικό, να μην είναι πολύ, να μην απλώνεται. Και θα το πολυμερίσω για 1 λεπτό. Κορίτσια, αν δεν βλέπετε ή κάτι συμβαίνει, φεύγω από το πλάνο, να μου λέτε. Να επανέλχομαι. Αν ερωτήσεις. Ναι. Γιατί κάθε φορά όταν κάνω δεν υπάρχει έτσι να πούμε κάτι. Εγώ λέω σαν μάθημα αυτό που λέω, που θέλω να έχω μια έτσι συνομιλία μαζί σας. Σας αρέσει αυτό το foil? Τουλάχιστον εδώ, απαντήστε. Αν σας αρέσει, κοιτάξτε τι φανεί. Φανταστικό foil. Και εγώ νομίζω ότι σχεδόν όλες μας έχουμε το foil και δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε στο κάτω-κάτω. Και στις γιορτές και παντού. Γιατί στέκεται στα ραφάκια μας, στα ντουλαπάκια μας και δεν δουλεύετε. Το foil είναι φανταστικό υλικό. Δεν απαντάει καμία, δεν ξέρω. Μήπως δουλεύουν τα κορίτσια και απλά μας βλέπουν. Λοιπόν, πολυμερίστηκε. Πάω τώρα. Από αυτή την πλευρά θα χτυπήσω το foil πάνω στον νύχι. Άρα αυτό πρέπει να το βλέπω φάτσα κάρτα. Ναι. Και χτυπάω. Η Electra Rune Nails λέει καλησπέρα, πολύ ωραίο. Κοιτάξτε πότε μεταφέρθηκε το σχέδιο. Ευχαριστούμε, Electra. Στο πλάι. Θα συνεχίσω εγώ λίγο από το πλάι εδώ να χτυπάω Να μας γράφουν πελάτης, 123 είναι τέλειο, Αναστασία μου, θα είστε στην έκθεση. Πες, Κατερίνα, και για την έκθεση. Λοιπόν, εμείς διοργανώνουμε την έκθεση στο χώρο μας, κορίτσια. Εδώ, Νικολάου Πλαστήρα 97 στο Εγάλεο. Στην έκθεση θα έχουμε εκπτώσεις έκθεσης. Οπότε όποιος έρθει από εδώ θα έχει εκπτώσεις έκθεσης, φανταστικές εκπτώσεις. Ελάτε από εδώ. Το slider top είναι με κολώδι, ναι, είναι με κολώδι. Με πάρα πολύ καλή κολώδι επιφάνεια πάνω στην οποία κολλάνε τα foil. Βλέπετε, στο 1 λεπτό το πολυμέρισα. Θα πάω λιγάκι προς τα εδώ να χτυπήσω και άλλο έτσι, να μου μείνει. Έτσι.
Και τώρα θα βάλουμε αυτοκολλητάκι. Πάλι από καινούρια κάτι. Για να δω. Εδώ. Εκεί. Κάτι με Optimus θα βάλουμε. Ή αυτά τα Fly Free. Φανταστικό. Καινούριο αυτοκολλητάκι και αυτό το οποίο θα έρθει. Εγώ σας το δείχνω έτσι. Να έχετε μια ιδέα για το τι αυτοκόλλητα θα έχουμε. Και πάμε να τοποθετήσουμε να ξέρουμε ωραίο φαίνεται ή όχι. Εγώ θέλω το μαύρο να φαίνεται. Εδώ ας πούμε μαύρο και χρυσό. Το στρογγυλάκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Οπότε πάρουμε αυτό το αυτοκόλλητο. Ναι, πριν πάρουμε το αυτοκόλλητο όμως, το tackless. Σε εκείνη την περιοχή που θέλουμε να τοποθετήσουμε το αυτοκόλλητο. Μόνο σε εκείνη την περιοχή. Σχεδόν στεγνώ το πινελάκι μου. Εκεί που θέλω να τοποθετήσω το αυτοκολλητάκι και βάζω μέσα να πολυμεριστεί. 30 δεύτερα. Τώρα βγάζουμε το αυτοκολλητάκι. Αυτό εδώ. Το έχουμε έτοιμο. Λοιπόν, είναι αρκετά γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα και με τέτοιες εφαρμογές ακόμη, όταν δεν προσέχουμε ας πούμε που χτυπάμε ακριβώς, που βάζουμε ακριβώς τα σχεδιάκια μας. Εδώ. Και θα ενωθεί και με το άλλο μαύρο. Και επειδή αυτό το foil έχει και χρυσές λεπτομέρειες μέσα, θα φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Και κλειδώνουμε. Κοιτάξτε όμως, το top εδώ έχει πάει περιμετρικά και έχει κουμπίσει αρκετά από τον ήχη, από το φυσικό, οπότε καλό είναι να το κλειδώσετε slider top και μετά οποιοδήποτε άλλο τοπάκι, για να έχει καλύτερη κράτηση, καλύτερο κράτημα. Οπότε κλειδώνουμε όλο με το slider top. Πολυμερίζουμε 30 και πάμε να βάλουμε το Ultra Shine πάλι. Εγώ χωρίς το Ultra Shine δεν ζω. Τέλειο. Ευχαριστώ πολύ, Ελέκτρα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το πάκι. Εγώ δεν μπορώ να περιμένω, βλέπεις. Βιάζομαι και βγάζω γρήγορα τα σχεδιάκια. Ultra Shine. Και να σας το δείξω και σε άλλη μια εφαρμογή. Ultra Shine. Το πάκι. Ελπίζω να είστε εδώ. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η εφαρμογή και στο άσπρο. Βλέπετε πώς το τοποθετείτε. Το ίδιο, λίγο έτσι, ό,τι πέσει, όπου πέσει και από πάνω τα αυτοκολλητάκια. Πάρα πολύ εδώ. ωραία, εμένα μου και αρέσει τα δύο. πάρα πολύ. Αυτό για Χριστούγεννα, για γιορτές, θα πάει φανταστικά. Λοιπόν, κορίτσια, θέλω να σας αφήσω λίγο, γιατί θέλω να σας πω έτσι μια ανακοίνωση. Γυρνάω την κάμερα. Αύριο στις 3 η ώρα θα βγω και θα κάνω σχέδιο με το glossy foil. Οπότε να είστε εδώ για να κοιτάξετε και ζωγραφική με το foil. Πώς μπορούμε να κάνουμε τοποθέτηση στον ήχη σαν περίγραμμα, σαν λεπτό περίγραμμα το foil. Όποιον ενδιαφέρει ζωγραφική πάνω στον ήχη θα τη δείτε αύριο. Λοιπόν, να είστε μαζί μου. Αυτό το live το αφήνω στη σελίδα, θα το βγάλω σε λίγο σαν post για να έχουμε μία εικόνα από την τοποθέτηση του matte foil και του hollow foil και αύριο το glossy foil, αλλά με σχέδια. Οπότε, να είστε εδώ. Φιλιά πολλά. Θα τα πούμε αύριο. Θα τα πούμε αύριο. Φιλάκια, ευχαριστούμε.